Ήταν ένα μεγάλο μοναστικό κέντρο, με το κεντρικό μοναστήρι και πολλές σκήτες σε όλα τα νησιά. Το κρύο το χειμώνα είναι δρυμύτατο και ο χειμώνας κρατάει περίπου 9 μήνες. Επειδή είναι αδύνατο να δραπετεύσει κανείς, το Σολοφκί έγινε ιδανικός τόπος για φυλακή, στρατόπεδο. Οι κρατούμενοι δούλευαν 16 ώρες την ημέρα και αν δεν είχαν καλή απόδοση, τους εκτελούσαν ως σαμποτέρ. Αν κάποιον ήθελαν να τον τιμωρήσουν, τον έστελαν στη σκήτη Σικύρναγια σε ένα λόφο. Εκεί τους έπαιρναν τα ρούχα και τους βασάνιζαν γυμνούς μέσα στα χιόνια και τους πάγους. Για φαγητό τους έδιναν μόνο μία σούπα με σάπια πατάτα την ημέρα. Όταν μετά από λίγους μήνες κρατούμενοι είχαν εξαντληθεί, τους πήγαιναν στην άκρη του λόφου, όπου άρχισε μια ξύλινη σκάλα με 365 σκαλοπάτια. Τους έδαιναν με σκοινιά σαν βαρελάκια και τους πετούσαν από τη παγωμένη σκάλα. Οι κρατούμενοι έβρισκαν τραγικό θάνατο. Τόσοι ήταν οι νεκροί που ένα δέντρο σχημάτισε με τα κλαδιά του το σημείο του σταυρού. Από τα Σολοφκί ξεκίνησαν και όλα τα στρατόπεδα. Οι κρατούμενοι δούλευαν σαν σκλάβοι και αμέτρητοι πέθαναν από τα βασανιστήρια της αρρώστιας της κακουχίας. Την ίδια εποχή ξεκίνησε και ένας ανελαίητος πόλεμος κατά της Εκκλησίας. Με διάφορα νομοθετήματα η Εκκλησία αλυσοδέθηκε. Πάρα πολλές εκκλησίες και μνημεία τέχνης έκλεισαν, ανατινάχτηκαν, μετατράπηκαν σε γυμναστήρια, στρατόπεδα, κέντρα διασκέδασης. Οι εικόνες παραδόθηκαν στη φωτιά. Οι λαιλασίες των εκκλησιών έδιναν και έπαιρναν, ενώ τα λείψανα των Αγίων βεβηλώθηκαν. 3 ώρες μακριά από την Πετρούπολη, δίπλα στον ποταμό Σβήρ, είναι κτισμένο το μοναστήρι του Αγίου Αλεξάνδρου του Σβήρ. Ο Άγιος Αλέξανδρος ήταν μεγάλη μορφή, αξιώθηκε να δει την Αγία Τριάδα και όταν κοιμήθηκε το λείψανό του έμεινε άφθαρτο. Το 1918 οι επαναστάτες μπήκαν στο μοναστήρι και εκτέλεσαν όλους τους μοναχούς. Έπειτα πήραν το λείψανο του Αγίου Αλεξάνδρου και το έριξαν στη φωτιά, όμως το λείψανο δεν κάηκε. Το μετέφεραν τότε σε ένα μουσείο για μούμιες στην Πετρούπολη. Το 1997 άνοιξε πάλι το μοναστήρι και οι πατέρες ζήτησαν πίσω το ιερολείψανο. Όμως η διεύθυνση του μουσείου δεν τους το έδινε γιατί το θεωρούσαν μούμια. Οι πατέρες επέμειναν και η διεύθυνση του μουσείου έφερε ακτινολογικό μηχάνημα, έκαναν ακτινογραφία στο σώμα του Αγίου και διαπίστωσαν ότι δεν ήταν ταριχευμένο σώμα, αλλά άθαρτο. Έτσι αναγκάστηκαν να δώσουν τους πατέρες και ο Άγιος επέστρεψε στο σπίτι του. Βλέπετε το χέρι του και το πόδι του πως είναι ολοζώντανο, λες και εχθές ο Άγιος έφυγε. Ο λαός έδειξε σε πολλές περιπτώσεις ηρωικό φρόνημα υπερασπίζοντας τις εκκλησίες. Θα σας αναφέρω μόνο μια συγκινητική περίπτωση. Στην πόλη Όλονετς το 1927 πήγαν να καταστρέψουν μια εκκλησία. Το έμαθε τότε μια νέα κοπέλα, 25 περίπου χρονών. Έτρεξε, μπήκε στην εκκλησία, κλειδώθηκε και φώναξε στους εργάτες. Γκρεμίστε την εκκλησία και σκοτώστε και εμένα. Οι εργάτες περίμεναν να βγει γιατί δεν ήθελαν να τη σκοτώσουν. Τελικά μετά από μερικές μέρες έφυγαν και η κοπέλα αυτή έμεινε φύλακα της εκκλησίας για 25 χρόνια. Τη σκούπισε, την περιποιήτω, ενώ ο κόσμος της πήγαινε τρόφιμα. Η εκκλησία σώθηκε. Στο τέλος της ζωής της έγινε μοναχή και πήρε το όνομα Βαρβάρα. Κοιμήθηκε σε ηλικία 96 χρονών και ετάφη δίπλα στην εκκλησία. Όλοι την τιμούν ως Αγία. Μεταξύ των φημάτων ήταν η κληρική και η μοναχή. Σε όλη τη Ρωσία, μόνο το 1922 εκτελέστηκαν συνολικά 8.100 κληρικοί και μοναχοί. Και όπως λένε, ο συνολικός αριθμός των εκτελεστέντων ιερέων και μοναχών είναι 200.000. Στην Πετρούπολη, στον τοίχο που βλέπετε, εκτελέστηκαν πάνω από 40 πατέρες του μοναστηριού του Αγίου Αλεξάνδρου Νεύσκη. Κάποια Κυριακή πήγαν πάλι στην Πετρούπολη και συνέλαβαν 40 ιερείς την ώρα που λειτουργούσαν. Τους μετέφεραν στο κημητήριο του Σμολένσκ, κοντά στον τάφο της Οσίας Ξένης. Εκεί τους έδωσαν εργαλεία και έσκαψαν ένα μεγάλο λάκκο. Έπειτα τους έριξαν μέσα και τους έθαψαν ζωντανούς. Έτσι το αίμα των νεομαρτύρων χύθηκε άφθονο και σήμερα η Εκκλησία της Ρωσίας μπορεί να καφιέται για το πλήθος των νέων Αγίων Μαρτύρων της. Ας γυρίσουμε στην Τασκέντη. Αυτή τη δύσκολη εποχή ο Άγιος Λουκάς διάλεξε να χειροτονηθεί ιερέας, όμως νέες ευθύνες τον περίμεναν.
Ο Αρχιεπίσκοπος Ινοκέντιος διώχθηκε το 1923 και ο λαός της Τασκένδης πρότεινε να τον διαδεχτεί ο πατήρ Βαλεντίνος. Ο ίδιος δέχτηκε ταπεινά τη νέα κλήση του Θεού, γνωρίζοντας καλά τους κινδύνους. Στην Τασκένδη βρισκόταν τότε ένας εξόρυτος επίσκοπος, ο οποίος αρχικά τον έκυρε μοναχό. Επειδή δεν υπήρχε ναός, η κουρά του έγινε στην κρεβατοκάμαρα των παιδιών του. Εκεί έδωσε τις μοναχικές υποσχέσεις και από Βαλεντίνος ονομάστηκε Λουκάς. Επειδή δεν μπορούσε μόνος του να τον χειροτονήσει, του πρότεινε να πάει στο Πετσικέντ, όπου υπήρχαν δύο εξόριστοι επίσκοποι. Έφυγε νύχτα διασχίζοντας το Ουσμπεκιστάν με τα μέσα της εποχής εκείνης, αντιμετωπίζοντας πολλούς κινδύνους. Πρώτος σταθμός η Σαμαρκάνδη. Από εκεί τα πράγματα ήταν ακόμη πιο επικίνδυνα λόγω των ανταρτών. Με πολλή δυσκολία συνέχισε για το Τατζικιστάν. Στην πόλη Πετσικέντ βρήκε τους δύο επισκόπους, οι οποίοι τον χειροτώνησαν αρχιερέα με κάθε μυστικότητα μέσα στη νύχτα. Ήταν 31 Μαΐου 1923. Έπειτα επέστρεψε στην Τασκένδη. Η χειροτονία του έφερε νέα αναστάτωση στην Τασκένδη. Οι κομματικοί άρχισαν να τον συκοφαντούν και να τον υπονομεύουν μέσω του τύπου. Δεν πέρασε πολύς καιρός και το Σάββατο 9 Ιουνίου 1923 τον συνέλαβαν και τον οδήγησαν στις φυλακές Τασκένδης. Έτσι άρχισαν για αυτόν τα 11 χρόνια των φυλακών και εξοριών. Έμεινε στις φυλακές για 2 μήνες και έπειτα τον έστειλαν στη Μόσχα, όπου επισκέφθηκε 2 φορές τον μαρτυρικό Πατριάρχη Τίχωνα, που βρισκόταν υπό περιορισμό στο μοναστήρι των Σκόη. Ο Πατριάρχης τον παρότρινε να μην σταματήσει την ιατροχειρουργική δραστηριότητά του, γιατί έτσι θα μπορούσε να βοηθήσει τους ανθρώπους. Ο Πατριάρχης Τίχων, αφού σήκωσε το μεγάλο βάρος των διωγμών, κοιμήθηκε στις 25 Μαρτίου 1925. Τα τελευταία του λόγια ήταν πολύ προφητικά. Η νύχτα θα είναι πολύ μακρινή και πολύ σκοτεινή. Πρόσφατα κατετάγει στη χωρία των Αγίων. Μετά από μια εβδομάδα, ο Άγιος Λουκάς παρουσιάστηκε στην τρομερή Λουμπιάνικα, το κτίριο της ΚΑΓΚΕΜΠΕ. Στο κτίριο αυτό ανακρίθηκε με τις σκληρές μεθόδους των ανακριτών με ένα προβολέα στο πρόσωπο. Εκατομμύρια άνθρωποι ανακρίθηκαν και καταδικάστηκαν στο κτίριο αυτό, ενώ πολλοί οδηγούνται στα υπόγεια όπου τους εκτελούσαν με μία σφαίρα στο τράχυλο. Μετά τις ανακρίσεις και την καταδίκη του τον έβαλαν στο φοβερό μαύρο κόρακα, την κλούβα της ασφάλειας. Ο μαύρος κόρακας ήταν ο φόβος και ο τρόμος των Ρώσων τότε. Μετέφερε τους ηλιφέτες και πάντα κυκλοφορούσε γεμάτος. Πολλοί κρατούμενοι πέθαιναν από ασφυξία. Ο Άγιος Λουκάς μεταφέρθηκε στις χειρότερες φυλακές της Μόσχας, το Μπουτίρκι. Η θάλαμη ήταν υπερπλήρης. Οι περισσότεροι κρατούμενοι κοιμούνταν στο παγωμένο πάτωμα. Τα πατζούρια στα παράθυρα ήταν κλειστά. Μια ηλεκτρική λάμπα ήταν αναμένη συνεχώς και οι κρατούμενοι δεν ήξεραν πότε είναι μέρα και πότε είναι νύχτα. Ο ύπνος ήταν ένα πραγματικό μαρτύριο. Δεν χωρούσαν στο πάτωμα και για να γυρίσουν πλευρό έπρεπε να συνεννοηθούν. Και μπορεί να ήταν 30 με 40 άτομα σε ένα θάλαμο για 6. Στις φυλακές αυτές ο Άγιος διαπίστωσε τα πρώτα συμπτώματα καρδιακής ανεπάρκειας, η οποία στην εξορία θα επιδεινωθεί και θα τον συνοδεύει σε όλη του τη ζωή. Μετά από 2 μήνες το μετέφεραν με άλλους κρατούμενους με τα πόδια στις φυλακές στα Γκάνσκα. Κάποια μέρα του χάρισαν τον Ερυθρό Σταυρό ένα γούρινο παλτό. Δεν το κράτησε για πολύ, το χάρισε σε ένα νεαρό κρατούμενο που τουρτούριζε από το κρύο. Το Δεκέμβριο του 23, μέσα στο φοβερό κρύο και παρόλο που ήταν άρρωστος, τον έστειλαν εξορία στη Σιβηρία. Το ταξίδι με το τρένο κράτησε 1 μήνα. Για τροφή τους έδιναν μισή ρέγγα, ένα κομμάτι ψωμί και ένα ποδήλι νερό την ημέρα. Τα κουπέ των τρένων δεν διέφεραν από τα κελιά των φυλακών. Ήταν και αυτά γεμάτα κρατούμενους και ο ένας έκλεβε τον άλλον. Μετά από 1 μήνα έφτασα στην καρδιά της Σιβηρίας, στην πόλη Κρασνογιάρσκ. Έπειτα τον εξόρισα στην πόλη Γενισέισκ, 430 χιλιόμετρα βορειότερα. Το ταξίδι έγινε στα σκοτεινά μπάρια ενός πλοίου, που σήμερα είναι μουσείο. Στα μέσα του χειμώνα έφτασε στο Γενισέισκ. Το κατάλημά του ήταν πιο ανθρώπινο. Ένα δωμάτιο στο σπίτι κάποιου εύπορου κατοίκου. Μαζί του ήταν και 2 ακόμα ιερείς.